Καλησπέρα παιδιά, Λεωνίδας εδώ και σήμερα Μαμά μου ρωτάει. θα σας δείξω. Μαμά κάνω εκ. Μαμά σου ρωτάει τι θα διαβάσουμε σήμερα. Μην μου θυμίζεις την ιστορία που διάβασα πριν 5 λεπτά. Μια χαρά τη διάβασα όμως. Ναι, μια χαρά τη διάβασα, δεν πειράζει. Λοιπόν, και σήμερα παίζουμε Minecraft, συγγνώμη που ακούγεται η μαμά μου. Θα κάνω ένα tutorial πώς θα βάλουμε texture pack στο Minecraft. Πάμε. Ξέρω, δεν βλέπει το. Ναι. Και κατεβάσω για να το ξέρω ότι δεν θέλει και καλά, θα πάρω το Poképack. Και να το βάλω εδώ και θα κάνουμε download και τώρα περιμένουμε να φορτώσει. Μαμά, συγγνώμη που ακούγεται η μαμά. Λοιπόν, δεν κάθεσαι από εδώ δίπλα, μπορείς, για να πίνεις και το χυμό σου. Εντάξει. Okay. Γεια σου, μπαμπά. Η κλίση τερματιστική. Τι κρίμα. Πολύ καλά τα έκθεσες. Πάρτε με εδώ. Τα παίρνω. Μπαμπάτσε, παίρνω απ' το άλλο. Έλα, μπαμπά. Κάνω εκ. Μπαμπά, κάνω εκ τώρα, δεν πρέπει. Είναι και κουφός. Μισό λεπτό θα κάνω μια παύση και επιστρέφομαι. Λοιπόν, επέστρεψα και τώρα σε λίγο θα πούμε Minecraft με αυτό που μιλάω στο Skype. Και Minecraft, resource packs και εδώ είναι τα resource packs μου που έχω και από και ναι, το βάζω εδώ μέσα και τελειώσει υπόθεση. Μαμά. Λοιπόν, πώς να βάζουν ένα resource pack. Και όπως βλέπετε αυτό θα είναι μέσα και θα το έχετε όταν θα μπείτε στο Minecraft απλά και όμορφα. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε like, subscribe και τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας!